Λοιπόν, καλησπέρα σας. Πόσοι συνταξιούχοι αναλάβουν αυτές τις δράσεις. Συγγνώμη κύριε Παυλή. Εδώ είμαστε, περιμένουμε. Εσύ μίλησες. Έχεις το δικαίωμα να μην μιλήσεις από εδώ και πέρα. Κάηκες, τελείωσε. Λοιπόν, επειδή το έχουμε πει πολλές φορές, η αλήθεια είναι ότι φταίω εγώ στο φετινό που ότι δεν βρεθήκαμε για το σύλλογο κτλ. Για το λόγο του ότι είχα προσωπικά θέματα με τη μανούλα μου και ό,τι συνέβησε, τέλος πάντων, έτερον εκάτερον. Σας δίνω το λόγο μου ότι φέτος μαζί με το Σάκη θα το κάνουμε πράξη το σύλλογο. Αυτό θα γίνει και θα γίνει, αν όχι μέσα στο καλοκαίρι, αρχές Σεπτεμβρίου θα ξεκινήσουμε για να το ιδρύσουμε. Σας δίνω το λόγο μου να το κάνουμε πράξη. Αυτό είναι δέσμευση. Είναι δέσμευση. Μπορεί να είμαι ο Βενιαμίν της οικογένειας των πειρατών, έτσι, αλλά εδώ είμαστε μαζεμένοι για μια... Είμαστε μαζεμένοι, ο Βενιαμίν είμαι εγώ, φίλε. Ο Βενιαμίν είμαι εγώ. Ο μικρότερος είμαι εγώ. Η αλικία μιλάω. Σε κιλά μιλάτε, πέσε στην πρώτη Πού τους έχουμε φέρει. Η αγάπη μας εδώ είναι μία και είναι μία λέξη. Και θέλω χειροκρότημα. Ραδιόφωνο και τελειώσαμε.